Τσοχανιστές, τσοχανίστριες, φίλες και φίλοι, Ελληνίδες, Έλληνες. Με το ξημέρωμα του 2013, η Ελλάδα και η Ευρώπη έκαναν άλμα στο μέλλον. Μια νέα ημέρα ανέτειλε για την Ελλάδα και για την Ευρώπη. Για ολόκληρο τον κόσμο. Φίλες και φίλοι, το 2013 είναι έτος Τσοχάν. Στην εκπνοή του 2012, το Τσοχάν ξεκίνησε τη δυναμική του παρουσία στο πολιτικό σκηνικό της χώρας μας. Και με το 2013 μπαίνουμε στις πιο ένδοξες εποχές και ημέρες για το κόμμα μας. Το Τσοχάν το 2013 δίνει ελπίδες να πραγματοποιηθούν οι ευχές όλων μας. Και αυτό διότι μόνο το Τσοχάν μπορεί να δώσει ελπίδα σε όλους για ένα καλύτερο νέο έτος και ελπίδα για να σταματήσει επιτέλους η οικονομικό-κοινωνικο-πολιτική κρίση που γνωρίζουμε. Όλοι στο κόμμα, από τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής μέχρι το τελευταίο φύλλο, στην τελευταία οργάνωση του κόμματός μας, ξεκινάμε το νέο έτος με τις καλύτερες προοπτικές για να έρθει επιτέλους η αλλαγή που θέλουμε. Πέρσι θέσαμε τα θεμέλια. Φέτος ήρθε η ώρα η μεγάλη παράταξή μας να αποκτήσει τη δύναμη που απαιτείται για να φέρει το πέπλο του σερεαλισμού πάνω από την Ελλάδα. Εύχομαι να έχουμε ένα ευτυχισμένο νέο έτος, γεμάτο με σερεαλισμό. Εύχομαι καλή δύναμη και καλούς αγώνες.